Ήρθε η ώρα η γαλατόπιτα Μάνης, αυτή που βλέπουμε συνέχεια στο καφενείο του Πότη να πηγαίνουν όλοι να ζητάνε τη γαλατόπιτα στη γη της ελιάς, σε αυτό το υπέροχο για μένα σύριαλ. Πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε. Αυγά, κανέλα, βανίλια, ένα κύβο ξύσμα πορτοκάλι, θα το βρείτε και σε άλλα βιντεάκια, ψηλό μυγδάλι, γάλα κατσικίσιο και βεβαίως ζάχαρη. Λοιπόν, πάμε να ζεστάνουμε το γάλα μας και σιγά σιγά να ρίχνουμε τα υλικά μέσα. Όπως σας είχα πει και σε άλλα βιντεάκια που έχω βγάλει, πιο πολύ είχα πάει δηλαδή στη Μάνη για να βρω τη συνταγή για τα σαραφιόλια, που και αυτή την έχετε δει σε βιντεάκι. Εκεί πήρα το φύλλο, το χειροποίητο φύλλο Μάνης που φτιάχνουν εκεί οι μανιάτισσες, τα σαραφιόλια, και βεβαίως δεν θα μπορούσα να ξεχάσω και τη γαλατόπιτα του Πότη, πάλι το ξαναλέω, από τη γη της ελιάς. Όπως είδατε ρίχνουμε όλα τα υλικά, όλα εκτός από τα αυγά. Θα σβήσουμε το μάτι, θα αφήσουμε λίγο να κάτσει η φωτιά από το σμιγδάλι που έχουμε ρίξει μέσα και το γάλα που έχουμε φτιάξει αυτό το μείγμα, και μετά θα ρίξουμε τα αυγά. Μου αρέσουν αυτές οι συνταγές, το ξέρετε πολύ καλά. Μου αρέσουν να πηγαίνω σε μέρη που μπορώ να βρω ωραίες, όμορφες, γευστικές, παραδοσιακές συνταγές. Και μία από αυτές είναι και η γαλατόπιτα. Βγάλαμε το χυλό από τη φωτιά, τα αφήνουμε λίγο να πέσει θερμοκρασία και μετά θα ρίξουμε τα αυγά, αφού πρώτα τα χτυπήσουμε λίγο για να μην μείνουν ολόκληρα. Ωραία, τα ανακατέψαμε όμορφα και τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τα αφήσουμε στην άκρη λίγο να κρυώσει και να πάμε να ανοίξουμε το φύλλο μας. Δεν θα σας δείξω όλη τη συνταγή του φύλλου, αλλά μπορείτε να το βρείτε αυτό το τραγανό και γευστικό μανιάτικο φύλλο σε άλλο μας βιντεάκι. Ρίξτε μια ματιά, θα το βρείτε εύκολα. Λοιπόν, αφού ανοίξουμε ένα ψηλό φύλλο σε ό,τι διαστάσεις εσείς θέλετε, μπορεί να είναι τετράγωνο, εγώ θα το βάλω σε μια φόρμα στρογγυλή, θα μετρήσω, θα το κόψω και τι θα κάνουμε εδώ? Θα το βάλουμε λίγο μέσα στο φούρνο να το ψήσουμε το φύλλο μας, όχι εντελώς, λίγο ψήσιμο, να το, έτσι ακριβώς. Θα το τρυπήσουμε, θα το βάλουμε μέσα στο φούρνο να το ψήσουμε λίγο το φύλλο μας. Αυτή την ιδιαιτερότητα έχει η γαλατόπιτα της Μάνης. Κάτω
βάζουμε ένα φύλλο γευστικό μανιάτικο. Από τη στιγμή που βγει από το φούρνο μας το φύλλο που έχουμε ψήσει για λίγο, ρίχνουμε το μείγμα της γαλατόπιτας επάνω. Εγώ πασπαλίζω και με λίγο κανελίτσα και μετά πάω στο φούρνο, σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς. Θα δείτε, μόλις πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω, θα χρειαστείτε περίπου μισή ωρίτσα. Βγάλτε το, είναι έτοιμη η γαλατόπιτα. Πάμε να το δούμε. Έτοιμη. Τώρα αφήνουμε λίγο να κρυώσει, την κόβουμε σε όσα κομμάτια θέλετε εσείς. Εγώ τη βγάζω σε 8 τεμάχια αυτό το στρογγυλό ταψάκι. Θα σερβίρουμε σε ένα πιατάκι και εγώ από πάνω αυτό που κάνω είναι να του βάλω λίγο γιαούρτι και γλυκό πορτοκάλι, όποιο γλυκό πορτοκάλι και αν έχετε. Φανταστική. Δοκιμάστε τι, θα ξετρελαθείτε. Μπράβο στο cereal, γη της ελιάς, καλή διαφήμιση από τον Πότη. Δοκιμάστε τι, θα με θυμηθείτε. Επίσης κερνάω με λίγο κανέλα και καστανή ζάχαρη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, μια εγγραφή αν δεν έχετε κάνει και κλικ στο καμπανάκι. Από εμένα και από όλη την ομάδα του P-Video Studio σας ευχόμαστε να είστε καλά και να περνάτε καλά με υγεία. Σας ευχαριστούμε πολύ.